Το πρωί της Κυριακής πραγματοποιήθηκε διαμαρτυρία των κατοίκων του Αμυγδαλεώνα που ζητούν άμεσα την επανελειτουργία του κοινοτικού καταστήματος προς εξυπηρέτηση των κατοίκων της ευρύτερης περιοχής. Αρκετοί κάτοικοι μαζεύτηκαν λίγο μετά τις 11 το πρωί μπροστά στο κοινοτικό κατάστημα, ενώ μοίραζαν στους διερχόμενους οδηγούς έντυπο ενημερωτικό υλικό. Σεβαστήκαμε την άποψη της αστυνομίας, μας παρακάλεσε να μην κλείσουμε το δρόμο και ταλαιπωρήσουμε τους οδηγούς. Κάναμε δεκτό το αίτημα της αστυνομίας, υποσχεθήκαμε ότι δεν θα το κλείσουμε και αυτό κάναμε. Όσο για τη σημερινή διαμαρτυρία, πραγματικά εμείς είμαστε εδώ, κάνουμε το καθήκον μας, ζητάμε την επαναλειτουργία του κοινοτικού καταστήματος, την όχι άλλη υποβάθμιση στην περιοχή και περιμένουμε την ανταπόκριση από τη διοίκηση του Δήμου ώστε να ξαναδούμε την κοινότητα ανοιχτή. Γίνονται πολλές συζητήσεις με τους συλλόγους και τους φορείς εδώ του Αμυγδαλεώνα. Έχουμε σχέδια και για τις επόμενες κινήσεις. Σήμερα μείνουμε μόνο στη σημερινή διαμαρτυρία και εδώ θα είμαστε να τα πούμε και για τις επόμενες κινήσεις. Δεν έπρεπε να υποβαθμίσουν έτσι το χωριό. Είναι ένα τόσο μεγάλο χωριό και παλοχώρι που έπρεπε να έγινε η κοινότητα ανοιχτή. Να εξυπηρετεί τους κατοίκους. Ξέρανε το πρόβλημα και δεν μερίμνησε κανένας, τα αφήσανε στο έλεος του Θεού. Θα έρθει ο Θεός απάνω να μας βοηθήσει. Νικείται ένα χωριό. Το παρόν έδωσαν επικεφαλής παρατάξεων της αντιπολίτευσης αλλά και υποψήφιοι δήμαρχοι. Εκφράσω τη θέση την οποία είχαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο που είπαμε να παραμείνει το κοινοτικό κατάστημα ανοιχτό παρέχοντας πλέον υπηρεσίες ΚΕΠ. Η εξυπηρέτηση του πολίτη αυτή τη στιγμή γίνεται καλύτερα και αυτό είναι το ζητούμενο στην τοπική αυτοδιοίκηση μόνο με λειτουργία ΚΕΠ. Λειτουργία ΚΕΠ που παρέχει δημοτικές και κρατικές υπηρεσίες. Εγώ είμαι στην Γενική Αρχή που λέει ότι ό,τι συμβαίνει στα υπόλοιπα δημοτικά διαμερίσματα πρέπει να συμβαίνει και στο δημοτικό διαμέρισμα του Αμυγδαλεώνα. Άρα λοιπόν ό,τι υπηρεσίες υπάρχουν στις Κρινίδες θα πρέπει να υπάρχουν και εδώ. Θα πρέπει δηλαδή να υπάρχει μια ίση μεταχείριση. Αυτή είναι η δικιά μου προσέγγιση στο θέμα. Από εκεί πέρα όσο δεν υπάρχει αυτό εδώ πέρα, δηλαδή ίση μεταχείριση, εγώ δεν μπορώ να συμφωνώ. Δεν θα πούμε τίποτα περισσότερο ή τίποτα λιγότερο από αυτό που είπαμε πρόσφατα στο Δημοτικό Συμβούλιο όταν συζητήθηκε το συγκεκριμένο θέμα, όπου εκπροσωπώντας όλη τη Δημοτική Παράταξη είπαμε ότι πρέπει να παραμείνει ανοιχτό το Δημοτικό Κατάστημα στο Δημοτικό Διαμέρισμα του Αμυγδαλεώνα. Αυτή ήταν και η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, άρα οφείλει άμεσα η σημερινή διοίκηση του Δήμου, δηλαδή η κυρία Τσανάκα και η Δημοτική της Παράταξη, να δώσουν λύσεις σε αυτήν την απόφαση. Το πρώτο που θέλω να καταγγείλω είναι την παρουσία της Χρυσής Αυγής, η οποία δεν έχει καμιά δουλειά να κινητοποιείται με τους εργαζόμενους, γιατί είναι απέναντί τους. Σε ό,τι αφορά τώρα το αίτημα, το δίκαιο που έχουν οι κάτοικοι του Αμυγδαλεώνα, πρέπει να δούμε γιατί συμβαίνει αυτό και δεν έχουν υπάλληλο. Και αν πούμε μόνο ότι φταίει η Τσανάκα, δεν θα πάμε πολύ μακριά. Αυτός που φταίει είναι η Τσανάκα, αλλά και η πολιτική της. Τι πολιτική δηλαδή εφαρμόζει. Και εδώ πρέπει να δούμε και τι πιστεύουν σε σχέση με αυτή την πολιτική και όλοι οι υπόλοιποι. Πολιτική η οποία έχει αποξενώσει, απογυμνώσει από το προσωπικό, τους Δήμους και τις περιφέρειες. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ πέρα για να στηρίξουμε τους κατοίκους στην προσπάθεια που γίνεται για να μην κλείσει η δημοτική κοινότητα Αμυγδαλεώνα. Το τελευταίο διάστημα βλέπουμε με την ανοχή της Δημάρχου. Η κοινότητα Αμυγδαλεώνας υποβαθμίζεται και η Ελληνική Αυγή στηρίζει αυτή την προσπάθεια των κατοίκων. Επίσης, τη δική του απάντηση δίνει ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών του Δήμου Καβάλας, Ηλίας Καλανταρίδης. Ναι, αυτό το οποίο μπορώ να πω από την πλευρά της διοίκησης του Δήμου είναι ότι έχουμε πει και στο Δημοτικό Συμβούλιο και το έχουμε επαναλάβει, ότι έχει δοθεί αυτή τη στιγμή μία λύση με έναν υπάλληλο του Δήμου, ο οποίος θα βρίσκεται στο κοινοτικό κατάστημα του Αμυγδαλεώνα τρεις φορές την εβδομάδα, Δευτέρα, Πέμπτη και Παρασκευή, και του έχουν δοθεί οι αρμοδιότητες οι οποίες μπορούν να δοθούν. Όταν είχαμε συζητήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο, είχαμε πει ότι θα διερευνήσουμε τη δυνατότητα να δοθούν και κάποιες άλλες αρμοδιότητες. Αυτό έγινε όντως την εβδομάδα που μας πέρασε και συγκεκριμένα με μια καινούργια απόφαση της Δημάρχου δόθηκε μια ακόμη αρμοδιότητα η οποία έχει να κάνει με την θεώρηση του γνησίου της υπογραφής, κάτι το οποίο δεν είχε δοθεί με την προηγούμενη. Ήταν μια παράληψη. Ήρθαμε λοιπόν να θεραπεύσουμε αυτή την παράληψη με την καινούργια απόφαση, έτσι ώστε πλέον να έχουμε το σύνολο των αρμοδιοτήτων που μπορεί να δοθούν σε αυτόν τον υπάλληλο. Και θα επαναλάβω
ότι οι αρμοδιότητες της φύσεως που έχουν να κάνουν με την έκδοση πιστοποιητικών ή βεβαιώσεων που έχουν να κάνουν με το ληξιαρχείο δεν μπορούν να δοθούν. Είναι μια αρμοδιότητα η οποία πλέον δεν μπορεί να παρέχεται. Ήδη ακούω και από την κοινότητα των Κρινίδων έχουν μεταφερθεί μαζί με την υπάλληλο που υπήρχε εκεί στο κεντρικό ληξιαρχείο, το οποίο εδρεύει στην πόλη της Καβάλας. Όλα δηλαδή τα βιβλία των κοινοτήτων, τα οποία έχουν να κάνουν με τον αρχικό καποδιστριακό δήμο, έχουν πλέον μεταφερθεί στο κεντρικό ληξιαρχείο όπως πρέπει εκ του νόμου. Άρα δεν έχουμε άλλες αρμοδιότητες οι οποίες να μπορούν να παρασχεθούν. Έχουμε δώσει ήδη το σύνολο των επιτρεπομένων.